Καλώς ήρθατε στο κανάλι μας στο YouTube, είμαι η Λίζα από το LifeShoes και σήμερα θα δούμε μαζί λόφερ και μοκασίνια από την εταιρεία Comis & Comis, ελληνικά δερμάτινα και χειροποίητα. Θα σας ξεκινήσω με το μοκασίνι σε total black απόχρωση από πολύ ωραίο και μαλακό δέρμα, είναι πολύ εύκαμπτο όπως μπορείτε να δείτε. Μας αρέσουν πάρα πολύ οι χρυσές λεπτομέρειες που έχουν στο πάνω κομμάτι με το αρχικό γράμμα της εταιρείας. Είναι το δέρμα του πολύ μαλακό όπως και το πάτημά του. Είναι ένα μοκασίνι το οποίο το συνδυάζεται με τα πάντα διαχρονικό σχέδιο. Η εταιρεία Comis & Comis, εκτός από το ένα κλασικό και διαχρονικό μοκασίνι, έχει βγάλει και loafer, πολύ μοντέρνα σχέδια, πάλι από δέρμα εξαιρετικής ποιότητας, πολύ μαλακά, με πιο έντονη σόλα όπως μπορείτε να δείτε. Διαχρονικά και αυτά και επίσης μπορείτε να τη φορέσετε με όλα σας τα ρούχα επίσης. Ένα άλλο λίγο πιο ιδιαίτερο σχέδιο είναι το συγκεκριμένο με το χρυσό τοκά, όπως μπορείτε να δείτε που γράφει πάνω την εταιρεία, το όνομα της εταιρείας. Μου αρέσει πάρα πολύ το κόψιμο που κάνει μπροστά. Το συγκεκριμένο loafer ταιριάζει πάρα πολύ ωραία και με κάλτσες, δηλαδή η τάση είναι πολύ να το φοράνε και με κάλτσες. Είναι πολύ άνατα και αυτά, πάρα πολύ μαλακά. Μπείτε στο site μας www.lifeshoes.gr για να δείτε περισσότερες λεπτομέρειες για τον καθένα κωδικό. Για οποιαδήποτε απορία είμαστε εδώ να σας εξυπηρετήσουμε. Μπορείτε είτε να μας στείλετε mail είτε να μας στείλετε κάποιο μήνυμα, ό,τι εσείς θέλετε και σας βολεύει. Θα χαρώ να σας εξυπηρετήσω. Μην διστάσετε να κάνετε ένα like στο βίντεο μας και εγγραφή στο κανάλι μας. Σας ευχαριστώ πολύ.